Δώσ' το. Ζωαντσίδης Πολύκαρπος, κατηγορία Unexpected για το Athens Throwdown League 2025, World Workout 1. Ωραία, είσαι έτοιμος. Λοιπόν, ξεκινήσαμε σε 10. 3, 2, 1, φύγε! Μπράβο! Πρόσεχε πρώτα το πίσω πόδι να φεύγει, έτσι. Ωραία. Δείξτε το λίγο πιο καθαρά, δείξτε το λίγο πιο καθαρά. Πρόσεχε το πόδι σου. Πίδα, πίδα, πίδα. Άλλα 30. Πολύ πίδα. Δεκαπέντε. Δεν σταματάς. 10. Δώσε. 5. Άλλο ένα. Άλλο ένα. Time. Yeah. Άσος. Κάθεσε πολύ. Δεν θυμάμαι. Φτάσει τα 12 με 14. Εντάξει. Ωραία, ξεκουράσου, έχεις άλλο 15. Άστο, άστο. 4. 2. Δώσ' Δώσε ρε, δώσε ρε, δώσε ρε. Μπράβο με την πλάτη. Μπράβα. Τράβα πολύ, τράβα. Πάμε πολύ, πάμε.
Έλα, τραβάρε τώρα στο τέλος. Τράβα. Κομμένα. Πάμε. Πήδα σωστά. Ωραία. Έτσι, και τα δύο πόδια πίσω. 2. 3. 4. 5 δευτερόλεπτα σου έμειναν. 5. Ακόμα ένα. Πήδας. 6, stop. Τέλος. Ωραία. Γράφει. Έρχεται τώρα. Σε 30 πολύ. Πολύ. Δεν έχουμε. 4 λεπτά ακόμα. Δώσε ό,τι έχεις. Εντάξει. Δεν έχει να κρατήσει δυνάμεις τώρα. 15. 5, 4, 3, 2, 1. Πάρ' το. Έλα, δώσε. Δεν έχεις μόνο πόδια πολύ, τράβα και με τον κορμό και με τα χέρια σου. Άμα κάηκες. Δώσε. Δώσε. Έλα, Τι είναι αυτά, τι είναι αυτά. Πιάσε από πάνω δηλαδή, πιάσε αυτά τώρα. Και τράβα με την πλάτη. Ωραία. Σε αυτό το γύρο μπήκες πολύ καλά. Τράβα. Πολύ καλά μπήκες, έλα. Μπράβο, σε 30 δευτερόλεπτα θα έχεις τελειώσει. Τράβα όμως. Χέρια ρε. Και δεν τους τα πόδια σου πίσω. Δεν τους τα πόδια να ξεκουράζεις, να κυκλοφορεί το αίμα. Μπράβο πολύ. Έλα, άλλα 5 έχεις. Πάμε, έστω να κάνεις 3 μπέρπις. Πάμε, τελείωνε. Τράβα. Τράβα, να πεις τα μπέρπις. Έλα. Έχεις ακόμα 30 δευτερόλεπτα. Μπράβο. Ωραία, φύγε. 20 δευτερόλεπτα. Προλαβαίνεις, 15. Μετά ανάσα. 1. 2. 3. Άλλα 7. 4. Άλλα 5. 5. Άλλο ένα. Τέλος. Ωραία. Διάλειμμα. Πολύ καλά το πήγες. Μπράβο. Έχεις άλλες 40 δευτερόλεπτα. Ακριβώς έτσι θα το πας. Και τράβα με την πλάτη. Τράβα. Γάμο το. Τράβα με την πλάτη. Και μην ξανακάνεις τη δεύτερη χεριά στην αρχή. Τι είναι αυτό. Σε 5, 4, εντάξει είναι. 3, 2, 1, φύγε. Έλα μωρέ.
Πάμε, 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 πάμε. Πάμε. Τράβα ρε. Δεν πειράζει, θα το σκεφτούμε μετά. Τράβα. Ωραία. Σου έμεινε 1 λεπτό. Δώσε ό,τι έχει. Έτσι. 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 Τράβα. Τράβα. Έλα πολύ. Έλα ρε πολύ. Το έχεις τράβα. Τι είναι αυτό. Άλλα 30 έχεις. Πάμε, τράβα. Τράβα. Πάλι θα βγάλεις 5 με 6 μπέρπις. Τέλος. Φύγε. Φύγε. 1. 2. Γρήγορα. 3. Μπράβο. Μπράβο αγόρι μου. Yeah.